Ένα σπάνιο ατύχημα συνέβη στην Αργολίδα, στον επαρχιακό δρόμο Λάλουκα Άργους. Υπήρχε αυτοκίνητο που κινούνταν με κατεύθυνση προς το Άργος, ενώ βρισκόταν επάνω στη γέφυρα του Ινάκου, έπεσε στις μπάρες και στη συνέχεια εξφενδονίστηκε, πετώντας και αφού πέρασε και πάνω από τμήμα του ξεροπόταμου, προσγειώθηκε σε σήμα της τροχέας, αλλά και σε τρακτέρ και φορτηγό. Οι άνθρωποι που βρίσκονταν εκεί είδαν το αυτοκίνητο να σταματά την υπτάμενη πορεία του δίπλα τους και ευτυχώς να μην πέφτει πάνω τους. Ο οδηγός του αυτοκίνητου, αφού απεγκλωβίστηκε από το όχημα, μεταφέρθηκε τραυματίας με ασθενοφόρο στο νοσοκομείο. Αποτύχει όλοι πιο πολύ ο οδηγός του τρακτέρ που ήταν δίπλα. Στην κυριολεξία το αυτοκίνητο πέταξε πάνω από τη γέφυρα. Χτύπησε πρώτα εκεί και μετά στον αέρα χτύπησε το φορτηγό και το τρακτέρ. Άμα ήταν κάποιος εκείνη την ώρα εκεί. Μα ήταν πάνω στο τρακτέρ, πρόλαβε και έφυγε. Το παιδί έχει χτυπήσει. Ζαλιζόταν, έχει χτυπήσει το πόδι του, δεν ξέρω τώρα τι άλλο, το πήρε το ασθενοφόρο. Που είναι καλά το παιδί. Πάλι καλά. Πάλι καλά. Ήμασταν πίσω. Και τι έγινε, τι είδατε? Ξαφνικά είδαμε ένα αυτοκίνητο να πετάει από εκεί στις μπάρες. Και έπεσε πάνω στο φορτηγό και στο τρακτέρ πάνω. Άμα ήσασταν εκείνη την ώρα εκεί, τι θα γινόταν, τραγωδία πιστεύω. Τραγωδία. Θα πεθαίνει. Θα πεθαίναμε. Αυτό που τα έγινε. Πόσα άτομα ήσασταν εκείνη την ώρα που δουλεύατε? Τρία. Και ο άλλος με το τραχτέρ 4. Το παιδί ευτυχώς δεν χτύπησε πολύ από ό,τι φαίνεται. Όχι, όχι. Από ό,τι φαίνεται, όχι. Μόνο εδώ έχει χτυπήσει. Έχει. Μόνο εδώ έχει χτυπήσει. Στο πόδι έχει χτυπήσει. Στο πόδι έχει χτυπήσει. Τυχώς δεν έχει, μόνο στο πόδι έχει χτυπήσει. Τυχερός. Τυχερός, τυχερός. Προανάκριση για τις συνθήκες και τα αίτια του ατυχήματος κάνει το τμήμα τροχέας Άργους Μυκηνών.